Βρήκα αυτό το δέντρο να ακουμπήσω, γιατί κάτι μου λέει ότι σήμερα θα περάσω πολύ δύσκολα. Η Χριστίνα, η πανέμορφη αυτή Ελληνίδα ηθοποιός, δέχτηκε το Fit Habit Challenge. Θα την έχουμε στο σημερινό επεισόδιο. Θα διαλέξει ένα είδος γυμναστικής. Ανυπομονώ και ταυτόχρονα αγχώνομαι, διότι δεν είμαι έτοιμος, είναι πάρα πολύ γυμνασμένη. Τη θυμάμαι στον Τζο Βάιντερ προδεκαετίας να γυμνάζεται. Από ό,τι ξέρω εξακολουθεί συστηματικά να είναι fit. Δεν είμαι αρκετά έτοιμος γι' αυτό, οπότε ζόρικα τα πράγματα. Λοιπόν, ο Ρένος τώρα λογικά θα είναι εδώ από λεπτό σε λεπτό, μη σου πω δευτερόλεπτο. Γεια σου, γεια σου Ρένο. Πού είσαι παιδί μου, πού είσαι Χριστίνα μου. Ευχαριστώ πολύ που δέχτηκες το Fit Habit Challenge. Χάρηκα πάρα πολύ. Ήθελα πάρα πολύ να το κάνω γιατί είμαι παλαμή. Είσαι έτοιμη. Είμαι φαν. Να σου πω κάτι, εγώ είμαι φαν, σε ξέρω 10 χρόνια, σε έβλεπα στον Τζο Βάιντερ να κάνεις γυμναστική και έλεγα wow και τώρα λέω super wow που θα κάνουμε παρέα γυμναστική. Μετά από 10 χρόνια. Μετά από 10 χρόνια. Καλά, είσαι καλύτερα από ποτέ, έτσι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι fitness, θα έπρεπε να είναι πρόσωπο του Fit Habit Co. Θα έπρεπε οπωσδήποτε. Λοιπόν. Να πάρω τηλέφωνο τον παραγωγό. Πάρε τον παραγωγό που το ξέρεις και είναι και φίλος σου. Θέλω να πω, είσαι έτοιμη να δοκιμάσουμε οποιαδήποτε γυμναστική σου τύχη? Οποιαδήποτε. Όχι, δεν υπόσχομαι τίποτα. Έχω 3 φακέλους, μπορεί να υπάρχει μέσα οτιδήποτε. Πρέπει να είσαι ανοιχτή σε όλες τις προκλήσεις. Πάμε να δούμε. Για να δούμε. Boom! Λοιπόν, εδώ έχω pole dancing, spinning και TRX. Διάλεξε. Ναι. Αυτό έχει κάτι καλό. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Δεν σε πιστεύω, με κατάλαβες. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε... Εντάξει. Τι είναι αυτό, τι λέει? Εντάξει, σε έχω, Δεν ξέρω αγγλικά, για πες. Spinning. Spinning! Εντάξει, ζώρικο είναι. Εντάξει, είναι ζώρικο, ναι. Θα σου πω εγώ, θα σου δείξω. Σε βλέπω πολύ χαλαρή. Θα σου δείξω, ξέρω η αλήθεια είναι. Ξέρεις, Ωραία. Έχω και παπουτσάκια. Περίμενε. Να δούμε εδώ στην εφαρμογή Fit Habits. Να δούμε πού έχει κοντά να κάνουμε spinning. Μπαίνεις εδώ. Λες spinning. Ωραία. Το γράφεις και σου δείχνει εδώ το χώρο. Να, έλα. Έχει ένα γυμναστήριο εκεί. Και έχει τώρα, Έχει τώρα μαθηματάκι. Προλαβαίνουμε. Κλείνουμε θέση και φύγαμε! Πάμε! Some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right, I will be the best girl in this whole world. No, I'm not gonna bite. I got my hands on your body, so tell me what you want me to do. I can be good. Ωραίοι είστε εσείς οι δύο, έτσι. Έχετε πιάσει τις θέσεις σας, θα μου δείξει κανείς πώς κάθεται σε αυτό το ποδήλατο. Δεν έχω ιδέα. Δεν ξέρεις να το Δεν έχω ιδέα. Σέλα εδώ, πόδια που τα βάζω. Έτσι κάθομαι. Μπορείς να κάνεις Έτσι χωρίς είσαι χέρια. καλά. Χωρίς χέρια, λέει η Χριστίνα. Ωραία. Να σου πω, ο περισσότερος κόσμος το ξέρει σαν spinning. Το ξέρεις spinning, απλά spinning είναι μια ονομασία που προέρχεται από μια εταιρεία. Έχει μαθευτεί έτσι γιατί ήταν η πρώτη εταιρεία που έκανε επιτυχία. Έχει μείνει έτσι, αλλά είναι indoor cycling. Στην ουσία, εσωτερική ποδηλασία, πάνω στη μουσική, υδρώνουμε, περνάμε τέλεια, δουλεύουμε παλμούς. Μπορούμε να το κάνουμε πιο ποδηλατικό, μπορούμε να το κάνουμε πιο fun. Εξαρτάται τον instructor. Έχεις ξεκινήσει ήδη. Εγώ ρολάρω τώρα. Να το προλάβουμε στις στροφές που μπαίνω με τα όλα θα μπω σήμερα. Στις αναπνοές και φύγαμε, όλο μπροστά. Πάμε να δουλεύουμε κοντά στα 100 RPM, λίγο ζέσταμα. Δεν προχωράει καθόλου όμως. Για βάλε λίγο αντίσταση. Θα έχεις και 125. Βάλε λίγο αντίσταση. Μην κλέβεις. 1, θέση 2, θέση 3. Λίγο ταχύτητα, μην βαριέστε. Πάμε. Λίγο πιο γρήγορα. Πάτα. Πώς περνάμε? Χάλια, πάμε Τελεία. κάτω. Πάμε Να κάτω. κρατήσουμε 5 λεπτά, πάμε. Καθίστε, 5 λεπτά. 5 λεπτά. 100 RPM. Χαλαρώστε. Νερό πίνουμε. Όχι ακόμα. Αγορεύεται. Ωχ, Θεέ μου. Ανάσες. Γι' αυτό δεν έφερες μαζί σου. Πάμε, τώρα θα κάνουμε, θα επικεντρωθούμε πιο πολύ στην αντίσταση και σε λιγότερα RPM. Οπότε οι παλμοί ανέβουν από την αντίσταση. Θα σφίξουμε το κόκκινο αρκετά, θα πατήσουμε στο 70.
αλλά θα νιώθουμε ανηφορικό το έδαφος, οκ. Ναι. Πάμε να δουλέψουμε μια ανηφόρα, λίγα jumps και να περάσουμε χάλια. Πάμε! Όχι ρε! Λίγο πιο έντονα. Μην το λυπάσαι. 70. Δεν μου λες. Όταν μιλάς λίγο εσύ. Εγώ σου το είπα. Ότι είχε πολύ καλό μάθημα stretching εδώ, δεν μ' άκουσες. Δεν μ' άκουσες. Συγγνώμη. Listen and relax. From here on, you don't have to say a word. So just let go and don't hold Ένα μεγάλο λίγο αντίσταση. Είναι στο 50 το παιδί. Τι λέει, 69 έλεγε. 50, έσωρα με τα σκυλιά. Έχουμε ιδρώσει όλοι εδώ πέρα και εσύ είσαι κυρία. Είναι από τα καλύτερα πράγματα που έχω κάνει. Το συστήνω ανεπιφύλακτα γιατί φτιάχνεις βάση. Τα πόδια είναι το παν για όλα τα υπόλοιπα που κάνεις, για οποιαδήποτε γυμναστική κάνεις εσύ και σου αρέσει. Τα πόδια είναι το πιο. Είναι η βάση. Και κορμός. Μεταβολισμό, νιώθω ήδη ότι έχω κάψει όλους τους κουραμπιέδες, όλα τα μελομακάρονα. Έχω φτιάξει χώρο για νέους. Δύναμη, αντοχή στη δύναμη, εκρηκτικότητα, έχει τα πάντα. Ξέρεις τι, το πιο σημαντικό είναι να δουλεύει στην ψυχολογία το cycling. Ειδικά με τη μουσική κτλ. Ενδορφίνες, εκρίνονται, με την προπόνηση. Φεύγεις και νιώθεις πολύ καλύτερα από ό,τι όταν μπήκες. Λοιπόν, ακούω πώς σας φάνηκε, πείτε μου. Εγώ δεν μπορώ να μιλήσω. Για όλες τις περιστάσεις, είτε θες να ξεδώσεις, είτε θες να γυμναστείς όσο δεν πάει, είτε θες να ξεχαστείς, να ταξιδέψεις, να σκοτώσεις τους συνανθρώπους. Με λίγα λόγια, μου άρεσε. Τι λέω εγώ, άκου. Ναι. Μπες μέσα και πάτα τα προβλήματά σου στο πετάλι. Και βγες έξω καλός άνθρωπος. Αρέσει η παράστασή σου, φιλέ. Θα άρεσε, λέω. Είναι ένα show. Είναι sold out!